Γεια σας φίλες μου, σας καλωσορίζω για άλλη μια φορά στο κανάλι μου. Ελπίζω να περάσατε όμορφα το καλοκαίρι σας. Τώρα λοιπόν που φθινοπόριασε, ας πιάσουμε πάλι τα βελονάκια μας. Έχω μία ιδέα, να φτιάξουμε κουτιά αποθήκευσης. Θα είναι ένα ευπρόσδεκτο δώρο για μικρούς και μεγάλους και θα δώσουμε χαρά στους φίλους μας. Αυτά τα κουτιά μπορούν να χρησιμοποιηθούν στην κουζίνα μας, στο μπάνιο μας, στην κρεβατοκάμαρά μας και ακόμα σε παιδικά δωμάτια να βάζουμε μέσα μικροαντικείμενα. Οι πλεξούλες μπορούν να χρησιμοποιηθούν και στις τσάντες με το ανάλογο νήμα. Εάν σας αρέσει η ιδέα μου και θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, τώρα είναι η κατάλληλη στιγμή να κάνετε την εγγραφή σας, να σχολιάζετε, να τα λέμε και ό,τι απορίες έχετε μην διστάσετε να στείλετε μήνυμα. Πάμε λοιπόν να δούμε αυτή την ιδέα μου. Για να φτιάξουμε αυτό το κουτί αποθήκευσης θα χρησιμοποιήσουμε 2 ξύλινους δίσκους με διάμετρο 15 εκατοστά ο καθένας. Ο ένας είναι απλός, ο άλλος είναι με σχέδιο επιλογής σας. Θα χρειαστούμε ένα νήμα βαμβακερό. Εγώ χρησιμοποιώ αυτό, εάν εσείς δεν το βρείτε μπορείτε να βάλετε οποιοδήποτε νήμα βαμβακερό χοντρό. 2 βελονάκια, ένα 5 και ένα 7 και ένα ψαλιδάκι. Ο ένας δίσκος θα είναι η βάση και ο άλλος θα γίνει το καπάκι. Πάμε λοιπόν να το δούμε πώς θα το φτιάξουμε. Ξεκινάμε από οποιαδήποτε τρύπα, βάζουμε το βελονάκι, παίρνουμε την κλωστή μας, αφήνουμε περίπου 5 με 10 εκατοστά, μία ακρούλα και ξεκινάμε να κάνουμε βουβά. Θα κάνουμε όλο το κύκλο μέχρι το πρώτο γαϊδανάκι. Φτάσαμε στην τελευταία τρύπα, βάζουμε πάλι το βελονάκι μας, αυτή τη φορά θα πάρουμε την κοντή κλωστή, θα την περάσουμε μέσα από τη θηλιά και θα την βγάλουμε. Κατόπιν περνάμε το βελονάκι μας στην πρώτη θηλίτσα. Περνάμε την κλωστή μας, μπαίνουμε σε αυτή την τρύπα εδώ, βάζοντας ταυτόχρονα το βελονάκι ανάμεσα στη θηλιά μας και θα περάσουμε την κλωστή
από αυτό το σημείο και πίσω για να την κλείσουμε. Βλέπουμε ότι με αυτόν τον τρόπο έχει γίνει ένα τέλειο κλείσιμο. Στη συνέχεια θα κοιτάξουμε να δούμε πού τελειώσαμε. Θα βάλουμε πάλι το βελονάκι μας ανάμεσα στις δύο κλωστούλες και στην τρυπούλα όπου έχουμε την κοντή κλωστή μας. Θα πάρουμε τη μεγάλη κλωστή, θα την περάσουμε μπροστά και θα ξεκινήσουμε να πλέκουμε άρρηκτα. Θα κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, θα κρατάμε ταυτόχρονα την κοντή κλωστούλα έτσι ώστε πλέκοντας να την κρύψουμε. Θα ξεκινήσουμε να κάνουμε αυξήσεις. Στο πρώτο θα κάνουμε ακόμα ένα, επομένως στο πρώτο μας θυλάκι έχουμε 2 άρρηκτα. Έπειτα θα κάνουμε 1, 2, 3 μονά. Ένα. 2, 3 μονά, και στο τέταρτο θα κάνετε μία αύξηση, δηλαδή θα κάνετε 2 άρρηκτα στο ίδιο άρρηκτο. 1, 2. Θα συνεχίσουμε κάνοντας αυτές τις αυξήσεις κάθε τέταρτο άρρηκτο μέχρι να φτάσουμε στην αρχή της σειράς μας. Τελειώσαμε τη σειρά, φτάσαμε στην αρχή της προηγούμενης, βάζουμε το βελονάκι μας, τραβάμε τη θηλίτσα μας, και τώρα τοποθετούμε το βελονάκι στο σημείο αυτό, ανοίγουμε την κλωστούλα και βλέπουμε ότι είναι 2 κλωστούλες. Βάζουμε το βελονάκι και ταυτόχρονα μπαίνουμε στην οριζόντια γραμμούλα. Παίρνουμε και τη φυλίτσα που είναι στην αναμονή, παίρνουμε την κλωστή μας και βγάζουμε και τις 3 μαζί. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο ολοκληρώσαμε την πρώτη σειρά. Τώρα μπορούμε να αλλάξουμε βελονάκι, να πάρουμε το πιο χοντρό για να μπορούμε να δουλέψουμε πιο εύκολα. Κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, ξεκινάμε τη δεύτερη μας σειρά, μπαίνουμε ανάμεσα στα 2 θυλάκια και στο οριζόντιο. Παίρνουμε κλωστή, βγάζουμε και κάνουμε άρρηκτο. Κάνουμε το ίδιο σε όλη τη σειρά. Μέχρι να τελειώσουμε
και να φτάσουμε πάλι στην αρχή. Φτάσαμε στο τέλος της σειράς, είμαστε στην αρχή της προηγούμενης. Τραβάμε την κλωστή μας, βάζουμε το βελονάκι μας στις δύο κλωστούλες αυτές, στην κορυφή του πόντου. Παίρνουμε την κλωστή και την οδηγούμε στην πίσω πλευρά του πλεκτού μας. Μπαίνουμε ακριβώς στο προηγούμενο φυλάκι. Εδώ έχει ένα V. Θα μπούμε ακριβώς σε αυτόν εδώ τον πόντο. Θα βάλουμε το βελονάκι μας. Και ταυτόχρονα στο σημείο αυτό θα πάρουμε την κλωστή μας που είναι αναμονή, θα περάσουμε και τις 3 κλωστές μαζί. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα και ξεκινάμε την επόμενη σειρά μας. Μπαίνουμε πάλι στο αριστερό ποδαράκι, στην τρύπα, παίρνουμε κλωστή, βγάζουμε, κάνουμε ένα άριχτο. Συνεχίζουμε. Με αυτόν τον τρόπο δημιουργούμε μια λοξή πλεξούλα. Κάνουμε το ίδιο σε όλη τη σειρά μέχρι την αρχή. Από εδώ και πέρα το σχέδιό μας θα είναι αυτό. Θα το επαναλάβουμε τόσες σειρές όσες θέλουμε να είναι το ύψος του πλεκτού μας. Όταν τελειώνει η κλωστή σας και θέλετε να αφήσετε νήμα, μπορείτε απλά να σηκώσετε το μπομπινάκι και να πέφτει μόνο του, για να μην διπλώνει η κλωστή. Συνεχίζουμε. Φτάνουμε στο τέλος της δεύτερης σειράς.
Φτάσαμε στο τέλος της σειράς μας και θα επαναλάβουμε τη διαδικασία που κάναμε ακριβώς και στην προηγούμενη σειρά. Θα βγάλουμε το βελονάκι, θα το περάσουμε εδώ στον πόντο, θα σηκώσουμε την κλωστή, θα την φέρουμε στην πίσω πλευρά του πλεκτού μας. Θα πάμε ακριβώς στον προηγούμενο πόντο, θα σηκώσουμε το αριστερό από τα δύο ποδαράκια του V, θα σηκώσουμε αυτό. Είναι λίγο σφιχτό, καλό θα είναι να έχετε ένα ψαλιδάκι κοντά σας. Και αφού το σηκώσουμε, μπαίνουμε εδώ στην τρυπούλα. Παίρνουμε την κλωστή που έχουμε στο δάχτυλο στην αναμονή και περνάμε τους πόντους. Κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο να πλέκουμε το πλεκτό μας μέχρι να φτάσουμε στο επιθυμητό ύψος. Έχουμε φτάσει στο ύψος που θέλουμε. Έχω κάνει 7 σειρές. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 σειρές. Και τώρα θα κλείσουμε με τη διακοσμητική μας σειρά. Βάζουμε το βελονάκι μας. Παίρνουμε τη θηλιά. Μπαίνουμε. Τραβάμε μπροστά τη θηλίτσα. Και ξεκινάμε να μπλέκουμε σε αυτό το σημείο, παίρνοντας θηλιά και βγάζοντας. Κάνουμε δηλαδή βουβά. Γίνεται αυτό το ωραίο διακοσμητικό. Εσείς μπορείτε να κάνετε όσο ύψος θέλετε το καλαθάκι σας. Φτάσαμε στο τέλος της σειράς, κόβουμε την κλωστή μας. Περνάμε το βελονάκι μας στις δύο αυτές θηλιές. Βάζουμε το βελονάκι μας από την πίσω πλευρά για να βγούμε σε αυτό το σημείο. Παίρνουμε την κλωστή μας και την φέρνουμε πίσω.
Τώρα δεν μένει παρά να την κρύψουμε και να την κόψουμε. Αυτό είναι το τελείωμά μας. Το καλαθάκι μας είναι έτοιμο. Και τώρα θα φτιάξουμε το καπάκι. Το καπάκι θα το ξεκινήσω κάπου περίπου από το πλάι του σχεδίου. Θα κάνω πάλι τις ίδιες αυξήσεις που έκανα και στη βάση. Θα πλέκω κανονικά, θα κάνω στο πρώτο πόντο 2 άριχτα. Και μετά κάθε τέταρτο 1, 2, 3, 4, τέταρτο θα κάνω 2 άριχτα. 1, 2. Πάλι 3 άριχτα. 1, 2, 3 και στο τέταρτο πάλι θα κάνω την αύξησή μου. 1, 2. Συνεχίζω με αυτόν τον τρόπο μέχρι να ολοκληρώσω το κύκλο μου. Βάζουμε το βελονάκι, παίρνουμε τη θηλιά μας και τώρα θα μπούμε στο κέντρο ανάμεσα στο V. Θα πάρουμε τη θηλιά, θα σφίξουμε λίγο την κλωστούλα μας και θα περάσουμε. Θα αλλάξουμε το βελονάκι μας, θα κάνουμε ένα βιντανάκι στον αέρα και από εδώ και πέρα θα πλέκουμε ακριβώς στο κέντρο του πόντου μας.
Και αφού φτάσαμε στο τέλος της σειράς, πηγαίνουμε πάλι στο σημείο που είναι το πρώτο θυλάκι, παίρνουμε την κλωστή μας, την φέρνουμε στην πίσω πλευρά, κάνουμε το διαχωρισμό της κλωστής, πηγαίνουμε στην οριζόντια που είναι εδώ στην πίσω πλευρά του πλεκτού μας, περνάμε την κλωστούλα, κλείνουμε και τις τρεις μαζί, κάνουμε ένα ρητενάκι στον αέρα και συνεχίζουμε να πλέκουμε όπως κάναμε και στο κάτω μέρος, στο άλλο πλεκτό μας. Και πλέκουμε την οριζόντια, τη μισή από εδώ και την οριζόντια στο πίσω μέρος του πλεκτού μας. Κάνουμε το ίδιο μέχρι να φτάσουμε πάλι στην αρχή της σειράς μας. Φτάσαμε στο τέλος της δεύτερης σειράς, τραβάμε πάλι λίγο την κλωστή μας, μπαίνουμε στο πρώτο θυλάκι, παίρνουμε τη φυλλιά, την τραβάμε προς τα πίσω και ξεκινάμε να κάνουμε το σχεδιάκι που κάναμε στο προηγούμενο πλεκτό μας. Δηλαδή, εδώ που έχουμε το V, θα μπούμε στο κενό, θα πάρουμε τη φυλλιά και θα βγάλουμε και τα τρία μαζί. Ένα ρητενάκι στον αέρα και συνεχίζουμε όπως την άλλη φορά, εδώ και εδώ, για να δημιουργηθεί μία σειρά με το λοξό σχέδιο. Κλείνουμε τη σειρά βάζοντας στην πρώτη θηλιά, τραβάμε πίσω, φέρνουμε στο κάτω μέρος το βελονάκι μας και φέρνουμε τη θηλιά μπροστά για να κάνουμε το τελείωμα. Ξεκινάμε
και κάνουμε τη διακονητική μας ρήγα. Σε όλη τη σειρά γύρω μέχρι να φτάσουμε πάλι στην αρχή της προηγούμενης. Θα την περάσω λιγάκι ακόμα και θα την κόψω. Τώρα έχει μείνει να κάνουμε και τις τρυπούλες αυτές. Θα πάρουμε πάλι την κλωστή μας, θα περάσουμε το βελονάκι και θα ξεκινήσουμε να κάνουμε τα βουβά . Μέχρι να φτάσουμε σε αυτό το σημείο, στην αρχή. Και αφού φτάσαμε και στην τελευταία τρυπούλα, θα κόψουμε την κλωστή μας, θα τραβήξουμε θα στερεώσουμε θα βάλουμε στην τελευταία φυλλίτσα την κλωστή μας, θα τη βγάλουμε και θα στερεώσουμε και θα κρύψουμε τις κλωστούλες μας. Έτοιμο είναι και το καπάκι. Μας έχει περισσέψει αρκετό για να κάνουμε δουλίτσα και για κάποιο επόμενο, σε συνδυασμό με χρώματα άλλα. Ελπίζω να σας άρεσε. Είναι ένα ευπρόσδεκτο δωράκι. Μπορούν να γίνουν κουτιά χριστουγεννιάτικα, για γλυκά, για καραμέλες, για τα μικροπράγματα των παιδιών. Ένα πολύ όμορφο κουτί για δωράκι, κουτί αποθήκευσης. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο μέχρι το τέλος. Μέχρι την επόμενη φορά που θα φτιάξουμε κάτι άλλο, τα λέμε. Φιλιά πολλά. Γεια σας.